για ζητήματα ήθους. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Σε καίει. Σε καίει. Είναι γρουσούζης, είναι ξεφτύλας. Τόμισε όλη η χώρα, περιμένουν να ψοφήσει από ώρα σε ώρα. Έβαλε το Ηλία φυλακή, γιατί του έκλεβε τους ψήφους και μιλάει στα κανάλια για ζητήματα ήθους. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Σε καίει. Σε καίει. Σε καίει. Ο κόσμος το φωνάζει, ο κόσμος το λέει. Μητσοτάκη, γαμιέσαι στην πυρά, σε καίει. Ο κόσμος το φωνάζει.